Χιλιάδες άνθρωποι κατέβηκαν στους δρόμους της Άγκυρας και του Ντιγιαρμπακίρ. Οι διαδηλωτές διαμαρτύρονται για την απόφαση του Αμερικανού Προέδρου να αναγνωρίσει την Ιερουσαλήμ ως πρωτεύουσα του Ισραήλ. Μιλώντας σε οπαδούς του στην νότια επαρχία Καραμάν, ο Ταχί Περντογάν δήλωσε ότι η Τουρκία θα ανοίξει πρεσβεία στην Ανατολική Ιερουσαλήμ, την οποία και θεωρεί πρωτεύουσα της Παλαιστίνης. Έχουμε ήδη ανακηρύξει την Ανατολική Ιερουσαλήμ πρωτεύουσα του Παλαιστινιακού κράτους, όμως δεν έχουμε κατορθώσει να ανοίξουμε την πρεσβεία μας, αφού η Ιερουσαλήμ είναι υποκατοχή. Με την βοήθεια του Θεού θα το πετύχουμε και αυτό, θα ανοίξουμε την πρεσβεία μας. Η δήλωση Ερντογάν εκφράζει τους διαδηλωτές που θεωρούν την Παλαιστίνη ιερή. Το Ισραήλ χτίζει δίκτυο δολοφόνων, είναι πολύ επικίνδυνο. Καταδικάζουμε την απόφαση Τραμπ. Δεν την δεχόμαστε, η Παλαιστίνη για μας είναι ιερή και αυτό δεν θα αλλάξει. Στο Γενικό Προξενείο της Τουρκίας στην Ιερουσαλήμ ήδη υπηρετεί πρεσβεύτης.